Λοιπόν, Μάριο και Δημήτρη, χαίρετε. Τι κάνετε? Καλό μεσημέρι που το New Jersey ξέρουμε ότι είναι νύχτα για με. 8 και 4. Θες να κάνουμε τις εισαγωγές? Βεβαίως, εμένα μπορεί να επειδή είναι στο κανάλι μου που να βάλουμε το βίντεο, ξέρουμε, εσείς ποιοι είσαστε. Ευχαριστώ, Δημήτρης Μανιουδάκης, εξαιρετικός φίλος. Είναι ο μάνατζερ του εστιατορίου Local Greek, γενικός διευθυντής του εστιατορίου Local Greek, εξαιρετικός φίλος και συνεργάτης. Επίσης, με βοηθάει στο Cypriot Wine US, η οποία είναι το Instagram page μου. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι ο Μάριος Αντωνίου, γνωστός επίσης και ως συγγενής στην Κύπρο, λόγω ξέρεις εσύ, με την ενασχόληση μου στα διάφορα κοινά αθλητικά του κρασιού κτλ. Είμαστε στο New Jersey, στο Princeton, που μένω μόνιμα εδώ. Είμαι στην Αμερική από 2015 και είμαστε εδώ, πίνουμε έναν κρασί Κυπριακό, το οποίο είναι από τα πιο διαδεδομένα κρασιά να έβρει στην Αμερική, στη μας. Αγαπητή κρασί, τα του φίλου μας του Γιάννη και του Νία, την οποία μπει πολλά χαιρετημένα στο βουνί Παναγιάς. Ένα από τα κρασιά τα οποία βρίσκει σχετικά εύκολα στο New Jersey, η πλακότα και η αλίνα. Ας το πάρω και θα δεις εσύ και θα φτάσουμε και για μένα, άμα θέλεις να σου κάνουμε μια εισαγωγή όπως το θέλεις εσύ. Εμείς είμαστε δαμέ, πίνουμε άμα θέλεις να κάνουμε και λίγο τεχνική ανάλυση, κάνουμε. Ναι, υγεία πρώτα απ' όλα, στην υγεία σας. Η αλήθεια, ο λόγος που επέλεξα και εγώ τυχαία, χωρίς να ξέρω ότι έχετε το εσείς στο συγκεκριμένο κρασί, είναι ότι και να το συζητήσουμε τούτο, είναι η ευκολία με την οποία το ήβρα. Δηλαδή, έπιασα ένα σούπερ μάρκετ σε μια υπεραγορά και ήθελα έναν κυπριακό κρασί κόκκινο, το οποίο θα είχε κυπριακές ποικιλίες, οπότε ψάχνα κάτι σε μαραθεύτικο, για να είμαι ειλικρινής, δεν έπιασε η ανούτη. Ήβρα το πλακότα που είναι μαύρο και μαραθεύτικο, δύο από τις πιο γνωστές και διαδεδομένες κυπριακές ποικιλίες, και να που η ευκολία με την οποία το βρήκα, όπως και η ευκολία με την οποία το ήβρετε, έφερε να πίνουμε το ίδιο κρασί. Να σου πω, το πλακοτά, η τιμή του είναι αρκετά φιλική για Κύπρο και θεωρώ ότι είναι ένα κρασί πολύ εύκολο για το φαΐν που πίνουμε στην Κύπρο. Που τρώμε στην Κύπρο, συγγνώμη. Δηλαδή, πολλές φορές ένα σουβλάκι, ένα μεζέ, νομίζω πάει απίστευτα η τιμή του, και θεωρώ ότι είναι εύκολο και τον κρασί και είναι πολύ φιλικό. Θα μπορώ να σου πει ο Δημήτρης, γιατί αγαπά το πάρα πολλά το πλάκοτα. Έβρεν το, δοκιμάστε το μαζί μου πρώτη φορά και μπορείς να πεις και στα αγγλικά. You can speak in English too, and then people in Cyprus, they know English, you know, that's not the problem. We don't need subtitles or anything. I think they can understand when we are speaking about simple things, about wine or food. Yeah, so we've tried this wine for the first time together, a year ago? 2 years? It was probably about a year ago. Maybe a year and a half ago. And I first started to get into wines around that time with Mario here. So we went to one of the wine stores, the Greek wine stores in Astoria in New York. We brought back I got a lot of wines from Greece. He got a lot of wines from Kipro. We tried wines, and then we grilled. We tried this wine, and I got we had like grilled meats, things like that go, like he said earlier, go well. Halloumi. We did a lutza halloumi. Lucanico. Καπνιστή λούτσα, like. Όχι το, όχι που βάλεις μες στο σάντουιτς. Τι που κόφκουμε σαν μεζέν, ψήσαμε τη λίγο. I even tried with graviera. I think it's from City. Yeah. Just with that, I think it goes very well with a lot of, like Mario said,
to a lot of the foods that we eat, comfort foods that we eat all the time, every day. I mean, like, yeah, I think it's an easy drinking wine, like food friendly, price friendly, and it's just like a great everyday wine. I will drink that. Like now we're drinking that now. We went, we had lunch. Biamen, famen, mesimerin, famen pizza. This would go good with the pizza. That would go, actually, yeah, it would go good because there was like I ate pizza with lucanico broccoli raw, like a bitter green. Είχε μόνο μπρόκκολο πίτσα, το μπρόκκολι το ραπέ που το κάνουν οι Ιταλοί, είχε λουκάνικο ιταλικό. Θέλω να σου πω, είχε πάνω, δεν ήταν... And I still taste the... It would go good with... Ναι, well. Ήταν έτσι, δηλαδή είχε υπόσταση η πίτσα. Και να σε πάρω στο επεισόδιο που έκαμες, θέλω να το πω τούτο, γιατί άρεσε μου πάρα πολλά το επεισόδιο που έκαμες με τη Μαρία την Μασούρα, η οποία θεωρώ ήταν που τα πιο όμορφα επεισόδια που έκανες, που τα πιο ίσως ήταν το ουσιαστικότερο βίντεο σχετικά με το κρασί που είδα. Ναι, συμφωνώ. Αναλύσαμε σε 1,5 ώρα, 1 και 40 λεπτά, νομίζω, όσον επίε πολλά παραπάνω τις ιδέες, τα ταμπού, τις απόψεις. Ξέρεις, επειδή ήταν ένας άνθρωπος που δεν ήταν εινοποιός, οπότε δεν απαγορεύει του κάποιος να πει την άποψη του για κρασά άλλων εινοποιών, κάτι που ίσως να μην ήθελε κάποιος σε έναν εινοποιό να το πει, και ένας άνθρωπος που χαίρει εκτίμηση των χώρων του κρασιού, που όλους, και που μέναν τώρα που την εγνώρισα, έχω της απίστευτο respect, και θεωρώ ότι είναι αυτή τη στιγμή που να πιάει τον διπλώμα το 4, και της το εύχομαι, και όντως είπε πάρα πολλά ουσιαστικά, χρήσιμα και σημαντικά πράγματα γύρω από το κυπριακό κρασί και όχι μόνο. That's all, Dimitri, that your last interview was with Maria Masura, who's I think she's the only one. I'm not sure about it. If there's another one working with diploma, or I'm not sure exactly. No, but she's like a diploma. Diploma 3. No, she has level 3. She's a diploma candidate, wow. But she can specify it. Okay. Yeah. But like I'm a WZ1. I got my WZ1. Έχω το level 1. Και περιμένω να πάω στο level 2 να το κάνω το μάθημα. Απλά λόγω της κατάστασης είναι λίγο περίεργο να βρω τα μαθήματα που να με βολεύουν. Εντάξει, υπομονή. Θεωρώ ότι είναι ενδιαφέρον όμως. Εγώ ξαναείπα σου το και σε εσένα και σε άλλους φίλους στην Κύπρο. Ξέρεις για ποια μιλώ, ημερητικά. Είπα τις πολλές φορές να πάει να το κάνεις. Είναι εξαιρετική εμπειρία το WZ. Και στην Κύπρο ήταν ο Καρακάσης μας, ο Σταύρος, τα κλειδιά. Cheers στο Σταύρο για άνθρωπος που ονείσα να ψάχνω το κρασί. Cheers στο Σταυρί, είναι φοβερός. Ένας από τους ανθρώπους που μου έδωκε κάποιες κατευθύνσεις και εκτιμούμε τον πάρα πολλά. Το Σταύρο θεωρώ ότι είναι μάγκας, γιατί το σερβίρει κυπριακό κρασί ξεκίνησε το, δηλαδή εν το είδεν ως μόδα, είδεν το κάτι το οποίο πρέπει να γίνει. Είμαστε στην Κύπρο και θέλω να καταλήξω σε το γιατί ανέφερα τη Μαρία την Μασούρα, γιατί και τούτο που είπα ότι με τον Δημήτρη είπαμε ότι τούτο το κρασί πάει πολλά με τα φαγητά μας. Όπως είπαμε, είμαστε στο εστιατόριο στην Αμερική, εδώ στο Princeton, το Local Greek, το οποίο είναι, ξαναείπα, τούτο το concept που ονομάζεται BYOP. Ανάλογα με την κάθε πολιτεία που είσαι, να εξηγήσουμε στους φίλους που είναι στην Κύπρο, δεν είναι familiar. Επειδή είπα κάθε πόλη στην Αμερική διά συγκεκριμένα liquor license, δηλαδή έχεις τη δυνατότητα να πουλείς κρασί στο εστιατόριο. Και λόγω του ότι δεν δίνουν πολλά liquor license, οι τιμές τους μπορεί να πηγαίνουν how much? Millions. Ναι, δηλαδή μπορεί να... 1 million, 2 million, 3 million. Ανάλογα. But it depends on the town. It could 200,000, 50,000. It can be anything. But in like certain towns in New York City, like the rent a lot of the restaurants pay are so high that they give them the liquor license for free so they could pay the rent. So Yeah. it depends where your location is. Sure. Here, Princeton, New Jersey, it's a lot of the restaurants, it's
Yeah. certain people have a lot of money, they can pay for the license. So, But but it's okay. But also, a lot of people like the concept BYOB because they save money. They get to bring what they like to drink, and for us, it's better too. They let us wines. yes, So it will be. so much. Yes, it would be good if we can do it in Cyprus. I mean, I know what wine I want to drink, so I take it with me. Okay, put the Mercedes, put the food. I'm okay with that. I know what wine pair with this. You know, it's not gonna happen though. It's not gonna happen in Cyprus because there's so much profit made in alcohol, I mean beer and wine. I wish we had a liquor license. It would be because we could do a lot of things too. Yeah, like me and Dimitri we will prefer it because we could like just serve Greek wine, Cypriot and Greek wine. I think it will be like, and that it's gonna come and meet what I want. It's gonna attract a lot of people. Yeah, like we could do like a great wine list. Wine pairings. Like that's what I'm saying. Like, so I saw a lot of people, and you know, I'm not a big fan, especially of like oak chardonnays. I find them way too battery. I can't stand them. What was the clay pot I drank? Clay pot? They aged it in clay. I don't know how you say clay. Amphoreas. The amphoreas. The clay pot with the funky taste. The wine we drank the other night. I didn't like clay pot. But clay. just to clay say, the thing that you are doing with wine, it's like giving something to someone else. I mean, you know something more about wine, so you give more knowledge. You take the wine, the Greek wine, the Cyprus wine. So that's good, and congratulations for that, because it's not a small thing to go into USA and tell them or give them some wine that maybe they couldn't buy because they don't know. When they go to a liquor store, I don't think they are going to buy their first choice won't be a Cypriot or a Greek wine. I think that's what we need. Like we need people. We need like people on the liquor. I work power store. I don't really that much because we are at there. But like I was there, I saw so much. We were one of the few spots that they sell Lirakis wine for Crete, which is like really good wines. They have like Liatico and Daphne, which is like a rare variety, like very lemony, very herbaceous, like πολλά βοτανικός χαρακτήρας, λεμόνια, ξέρεις, Daphne. Daphne. My favorite wine. Yeah, like he loves Vidiano. Dimitri loves Vidiano, which is from Douloufakis winery, and Vidiano is like is growing really fast, and I think we're gonna see a lot of it. But like, I can't stand when people bring wines that they don't match with our food. Δηλαδή, σαν φέρνουν μου κάτι, ξαναλαλώ, εγώ, Chardonnay California, βούτυρι, και εμείς έχουμε μια σαλάτα χωριάτικη, και στη χωριάτικη, στους κολοκύττο-κεφτέδες. Έχει τα κεφτεδάκια σου, την πίτα. Λοιπόν, που είδα πολλές φορές φέρνει κρασιά που δεν έχει ιδέα. Ότι, ας πούμε, πάει σε έναν ελληνικό. Εγώ, I like this concept. Θέλω να, θα πάω να φάω σε έναν ελληνικό εστιατόριο. Θα πάω στο liquor store, θα πάω στην Κάβα. Και θα του πω, φίλε μου, θα πάω να φάω απόψε στο local Greek. Συμβαίνει πολλές φορές. Και το έζησα επειδή δουλεύω part-time. Δηλαδή, άμα ο άνθρωπος κοινός ξέρει τι κάνει, να του πει πού πάει, στο local Greek, θα ξέρω το φαΐν τους. Είναι ελληνικό φαΐ. Πρέπει να του πεις, αλλά τα ελληνικά δάμε. Άμα δεν θέλεις ελληνικό, θα του δώσεις μια επιλογή που να τερκάζει με το φαΐν του, δηλαδή να κάνει match. You understand what I mean? Δηλαδή να πάω, ξέρεις, να κάτι το οποίο να πιένει με το φαΐν που θέλεις να φάεις και εσύ. Εγώ πολλές φορές ρωτώ τους, θέλουμε κρασί, να το φάτε, να το πιείτε τώρα, τι να αφήνουμε, pairing να κάνετε, να το ανοίξετε. Δηλαδή, εσείς που τα παιδιά στο φίλος μου ο Σεπάστιαν που είναι διπλώμα, σε διπλώμα Αργεντινός που δουλεύουμε πάρα πολλά στενά μαζί, έμαθε με πολλά πράγματα. Να ρωτάς κάποιες ερωτήσεις και
Είπατε το και εσείς και πάμε το και με τη Μέρη πολλές φορές που τι ερωτήσεις σου κάνουν, εννοώ, ας πούμε, πώς καταλαβαίνεις σου, σήμερα έχω ραντεβού με μια κοπέλα, σήμερα να κάτσω με την παρέα μου στον Τζάκη, ας πούμε. Εγώ, βασικά, 80-90% ξέρουν τι θέλουν. Δηλαδή, συνήθως πάνε και αρπάσουν εκείνο που θέλουν, έχουν μια ιδέα. Πολλές φορές να σου ζητήσουν κάτι σε πιο ελαφρύ ή σε ποικιλία ή σε region. Δηλαδή, θέλω έναν Ιταλικό, για παράδειγμα, ή θέλω έναν Γαλλικό, ή θέλω κάτι, να σου το πω, δηλαδή θέλω κάτι στο price point, ή θέλω να πω, πολλές φορές να δω 15. Εντάξει, θέλεις κάτι κόκκινο, ναι. Και με την εμπειρία που μαζεύουν τα παιδιά, δείχνουν μου και εμένα το πώς να πάει να κινηθείς. Εγώ πολλές φορές ρωτώ τους, δεν μπορεί να βγείτε, θέλετε ή να κάνεις, για παράδειγμα, το λιάτικο, που είναι ελληνικό κρασί, και εδώ πούλησα το σε κόσμο. Εγώ το λιάτικο διάβασα πολλές φορές ότι θυμίζει λίγο Pinot Noir. Και εγώ είπα τους, αρέσκει σας το Pinot Noir? Ναι. Αν θέλετε κάτι άλλο, ναι. Έτσι πούλησα όλα τα λιάτικα του λιραράκι. Θέλω να σου πω, βρίσκεις είναι εμπειρία, νομίζω, και το food. Ενώνεις τις τελείες. Μπράβο, ενώνεις τις τελείες και πιστεύω εν τούτο που με το tasting που μυρίζομαστε και κάνουμε και νομίζω ότι είμαστε και τίποτε ψιλομούτιδες, για όνομα του Θεού. Εντάξει, αστεία κουβέντα. I went to a restaurant in Ómodos, a nice one with sommelier. And okay, I opened a Rioja, not a Cypriot wine, and it was smelling so good. And most of the times I was like, and put down the glass. And I was in the middle of the restaurant, like everyone could see me. And I'm sure everyone was like, drink the wine, what are you smelling? I didn't do it because I want to show like I'm someone or I'm understanding something more. But if the wine have this good smell, most of the time you smell it and not drinking. And I was like, okay. Ξέρεις ότι η μύτη, η όσφρηση ελέγχει τη γεύση 70% όμως, ξέρεις το. Μάθαμε το στα WZ. Είναι τυχαίο. Η μύτη σου ελέγχει το 70%. I smell and it goes inside. Ναι, δηλαδή παίζει ρόλο. Είναι τυχαίο. Είναι απλά για το show. Να μην λάλλουμε μπελάρες τώρα. Και πολλοί να μας πούν, δεν είναι τυχαίο το πράγμα. Ότι μυριζόμαστε και ο τρόπος που μυρίζεσαι. Έχει το ρόλο του. Το πράγμα είναι γιατί πάνε στο πολλά παραπάνω. Πιάσε έναν βάρτο μες στο ποτήρι του νερού και απλά ρούφα το. Και μετά κάμε το πράγμα. Ναι, different λέει. Yeah, absolutely it's different. Ναι. Και ενώ πολλές φορές λαλούν και την τυπικότητα του κρασιού ότι όπως είναι στη μυρωδιά πρέπει να είναι στη γεύση. Όταν μυρίζεσαι, if you are smelling, for example, strawberry and you are drinking something. Θέλω να σου πω. Παράδειγμα. Οπότε παίζει ρόλο και το τι μυρίζεσαι να το κάνεις στο στόμα. Το wine pairing, θεωρώ ότι είναι μεγάλο όπλο. It's a big weapon για μας να μπορέσουμε το κρασί μας. Να κάνουμε promote και να το... Γιατί εγώ μιλώ με τον κόσμο μας στο μαγαζί, εγώ λέω τους. Κόσμο που γνώρισα καλά και κόσμο που αγαπά το κρασί. Εγώ λέω τους, πηγαίνετε τσαμέ. Στο παράδειγμα, έχουμε δύο liquor store κοντά μας. Το ένα είναι το public το οποίο δουλεύω εγώ, το άλλο είναι το Pristone Corkscrew που είναι καθαρά για κρασί. Και έχει μια πολλά ωραία συλλογή που είχε το πλακότα, νομίζω έκαμε sold out τώρα το πλακότα. Φέρνει τη συλλογή της Κάβας Πηλιάδη που ενώ εισαγωγίας του Βουνή Παναγιά. Και γνώρισα τον εξαιρετικό παιδί, ο Ανδρέας ο Ζινέλης, ο διευθυντής της Κάβας Πηλιάδης. Είναι Master of Wine Candidate ο Ανδρέας. Μείνει στη Νέα Νιόρκη. Είναι παιδί, γεννήθηκε στην Ελλάδα, μεγάλωσε και Αμερική και Ελλάδα.
εξαιρετικός επαγγελματίας. Εγώ λέω στον κόσμο μας, λέω τους, μπορείτε να πάτε στο τάδε liquor store και έχετε αυτά τα κρασιά. Και ρωτούμε, εγώ προωθώ και τα ελληνικά και τα κυπριακά. Εγώ δηλαδή τους λέω τους. Υπάρχουν επιλογές και ανάλογα και με το budget κάποιου. You know, it's very, very important. Like, να του δώσεις επιλογές. Για παράδειγμα, φέρα μου like, Santorini. Everybody knows Santorini. Το ασύρτικο. Everyone loves it too. Και πάει απίστευτα με το φαΐ μας. You know, it's good. Like, tell about Mavrotrágano the other day. I know a lot of wineries, even though it's still asírtico, it tastes different. Yeah. Each winery, I taste something different. It's unique, you know. Like, you know, some of the problem, Dimitri, I don't know if this happened in Crete too, but in Cyprus, about so speaking about food pairing, a tavern, for example, someone comes, he puts any wine he could take in cheapest prices, so you have Mercedes, but you don't have the wine to pair with Mercedes. Maybe you have, I don't know, Xinisteri, Sauvignon Blanc, because it's cheaper. And I come to the tavern, I tell them, okay, what wine goes well with Cypriot Mercedes or anything? Take a red wine. It's a big problem. Like bulk wine, like, you know, in the carafe. That's why even here too, I've been to a lot of restaurants, maybe more not Greek, Italian restaurants, and I asked them, oh, well, because a lot of Italian restaurants, they have 200 bottles of wine on the menu. And then, so listen, how are you going to choose one? Unless you really know about every single wine, how are you going to choose one? So I think it's the restaurant plays an important role. Make sure the waiters, the staff, everyone is trained. So when because I go and I ask chicks, I ask what well, what I like. I told me I got the wine. I didn't like it at all. I drank it, but I didn't like it at all. So, but there could have been a wine on the menu, the 200 bottles of wine. That one I really liked. And it's important to train, you know. And you know, when you have experience like this, then you go like, okay, I don't trust this. I don't like. You generalize the most of the wine. I mean, I drink some Italian wine to an Italian restaurant. If you have an experience in an Italian restaurant that you drink a bad red wine or a red wine that it didn't go well with your food, then it's a little difficult to believe them again, to gain your trust. No, I wouldn't go back to the restaurant again. At the same time, I've been to restaurants where they told me this dish, try this wine. Perfect. You know. I think you talk about that with Maria, and I think we talked that with a lot of people. And you told me we're not gonna name restaurants. You told me which restaurants in Cyprus, but it's very important what you said about the taverna, because I think traditional, like in Crete and Cyprus or every Greek island. Sorry for interrupt you. I let you tell what. Just no. I just watched a seminar today about food and beverage, and the statistics shows that 8 of 10 people in Cyprus still eating in a tavern, and this I think not going to stop in the years that will follow. Maybe some. Same in Crete. Yes, but even as we go, okay, we will go to a fine dining or anything, but most of it will go to tavern. So you see that the 8 of 10 out of 10 people goes to tavern. So what we do to the tavern? We put some maybe good wine. So that's what about, not about changing what the people want. Cypriot and Greek people will go to tavern and want Cypriot and Greek tavern. It's what they learn, and we have good food, not perfect food. We have incredible food. Όταν πάω στην Κρήτη,
every summer, I eat 3 times a day. Taverna, different ones, 3 times a day, 3 times a day. So I like to try. They have homemade wine, homemade different traditional dishes, and I'd rather go there than go eat somewhere more of a tourist area. You might find something like, you know, not as traditional. It's in our culture, but wine is in our culture too. I think it's more in our culture than we actually give it credit. Meaning, you don't notice it we don't notice it unless you actually look it up. I think it's wine. It's a part of our culture for like thousands of years, like millennia, like χιλιάδες χρόνια, like στην Κύπρο, σε όλον τον ελληνισμό. Το κρασί ήταν τζαμέ, ήταν και είναι τζαμέ. Απλά θεωρώ ότι κάπου το παραμελήσαμε, κάπου του εδώσαμε, βάλαμε του κουστούμι. We dress it like formal, way too formal. Ή το έκαναμε τέλεια φτηνό. Like we make it like either cheap, like the bag wine, or like either like too fancy. Το κρασί είναι για όλα για μένα. Είναι για every occasion, για κάθε περίσταση, για κάθε, δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να είμαι με φίλους, like being with our own friends and people that I love and we having a good time without a glass of wine now. Oh, there you go. She's like, bring me the wine. So let's drink some wine. Like, it's a part. Yeah, it's a part of culture. So it's important we live now. It's interesting because everyone's like experimenting, and I see like it's gonna grow up even more in the next few years. Like in a decade, we're gonna like now we're in 2022. In 2032, we will have the same conversation. We will have experienced so much more, and we'll have tasted way much more than we taste right now. We have some great stuff, right? Like beautiful stuff, good stuff. We're gonna have amazing stuff in 10 years because they're in Crete, in Cyprus, in all of Greece. There's so much like for me. It's like we go back to where we belong. Like for hundreds of years, we stayed behind the French, the Italians, everyone else. We're coming back, and we're coming back strong, you know. And I feel like we can give out the world like something that it's unique and it's part of who we are. I feel like the wineries also in Greece, Cyprus, everywhere. They put like love and care into the wine. You know, a wine smell like the place you are living. Yeah, I'll tell you what, when we tasted the first winery when I came back to Cyprus, all right, because I was away for a while because of COVID, we went together to our friend Theodoros Magarounas winery in Letimbu, and we tasted like all his wines, all right. And when we went to Maratheftico in Yanoudi, I thought I in the nose, I thought I was in the mountains, like I don't know, it's just like, because when we do tasting at a winery, because we move fast, depends on I don't really like actually put like, oh, it smells like this. I just got like herbs, like botana, like botanical χαρακτήρα. That's when I want to smell like Crete in your nose. In my nose. Like like Daphne Psalades, lemon or Alina. Alina, like Alina. Alina is like lemon. I think you are smelling what your mom was cooking when you were a kid. Yeah. Or no, μυρίζει σαν την αυλή της γιαγιάς. You know, like fresh air. Ναι, αέρας φρέσκος. Γιασεμί, το γιασεμί στο ξυνιστερίν, εγώ πιάνω πάρα πολύ, ειδικά στην Αλίνα, γιασεμί, λεμονοανθή, για μένα, λέξεις μυρίζουμε την Κύπρο, δηλαδή ένα ποτήρι της Αλίνας παίρνει πίσω στην παιδική μου ηλικία. Στο γιασεμί, στις λεμονιές, ο Δημήτρης πίνει το Βιντιανό, το Δαφνί που είναι από την Κρήτη, παίρνει τον απευθείας. Για μένα το κρασί είναι... I can't get enough whole bottle. Ναι, πίνει το ούλο. Κατεβάζει πάτω. Το κρασί είναι έναν είδος
σαν μια καρποστάλ. Παίρνεις σε κάπου που θέλεις να πάεις. Ναι. Θέλω να σου πω. Απλά με τούτα όλα τα... Ενώ έχω ένα μικρό παράπονο, ας πούμε. Ξέρεις, te πάσω το σε εσένα, off-camera, ας πούμε, ότι γενικότερα εσύ, ο Δημήτρης, η Μέρη, ο Σταύρος, εγώ, η κουβέλα λέει με το Instagram account, ξέρω το όνομα της. Θυμίζεις με? Πες μου ξανά. Νικολέτα. Ναι, η Νικολέτα. Έκλεισε το. Παρακαλούμε να τα ξανανοίξει, αλλά... Ναι, ακόμα τη Δεσπίνα, ενώ πολλοί που μας μπορεί να μην αμοιβόμαστε από το πράγμα. Δεν το κάνουμε και το κάνουμε το γιατί αγαπούμε το κρασί. Κάνουμε το γιατί αγαπούμε το κρασί, ας πούμε. Και ήδη που κάνουν το κρασί ή έπρεπε να το εκπροσωπούν το κρασί, ας πούμε, δεν έχουν τόσο πάθος ή τόση ενέργεια ή τη διάθεση να συνεργαστούν μεταξύ τους για το κυπριακό κρασί, ενώ εμείς μεταξύ μας είμαστε πιο διατεθειμένοι να συνεργαστούμε, να κάνουμε κάτι ωραίο, να δούμε στον κόσμο και πολλές φορές είμαστε καλύτεροι πρεσβευτές που τους ίδιους Τσίνους και έναν παράπονο ενός γιατί εγκρίμα ο κόσμος που έρχεται, οι τουρίστες, ο δημοσιογράφος, ο ξένος ή ο Κυπρέος, όταν μιλά μαζί τους ή όταν έρχεται σε επαφή μαζί τους, να μην συναντά Τσίνο που είναι πραγματικά το κυπριακό κρασί. Να το πάρω λίγο παρακάτω. Θα πάω και ελληνικά και αγγλικά. So I got a lot of good comments about our labels. About our labels, like I love their label. Our labels, I think most of the wineries, like the good ones, they have great labels. Like micro. One I wanted. Go bring it. He wants to show. I'm gonna show you. We did some work, but we're in a good way. No, I think we're in a great way. There's some great people working on that, on the labels. Marios Antoniou, incredible. Τα Duchaka, τα fingerprints, εγώ που τα έδειξα, μιλώ σε επελάνα. Ήταν κάπου Μακαρούνα είναι τόσο ωραία τα labels του, τόσο απλά, αλλά τα top για μένα είναι τα microvinifications του στο βουνί Παρέα. Θέλει να το ανοίξει, αλλά κρατώ το μακριά, γιατί τα ζυζάνια, ο Γιάννης είπε μου άνοιξε το και να σου φυλάξω λαλί μου. I tell you, I like one wine of μικροεινοποιήσεις, ο βουνί, πραγματευτής, I don't know, I love this label. Ναι, πιάροχο. Τον πραγματευτή, κάμνει μου το σέλαρο φάκτορα, η μέρη μου τον κάνει. Ο Μαουλέ, αυτό είναι για special occasion. Εγώ, Χριστούγεννα, Μάριο, να τον ανοίξουμε, όχι. Το Πάσχα. No, I tell you about this special occasion. No, Marios, open it. Special occasion, it's every day, because... Every day, that's what I say, if you're waiting Εγώ το λέω, Μάριο, if you're waiting... Friday, if it's you're Saturday, waiting it's about... Sunday, let's open. Yes, if you're waiting about special occasion, maybe you will not open it. Ναι, έχεις δίκιο. You're right, 100%. I can't wait for this special occasion, because you make it a special occasion. Yeah, you know, it's a very good day today being work. Okay, let's open it. Άνοιξε ένα κρασί. Yes, I will buy it again. What happened? Okay. Ακριβή πολύ μέσα από τους. Θεωρώ για να είμαστε δικαίοι, θεωρώ ότι οι μικροενοποιήσεις του βουνί Παναγιά είναι υπέροχες. Να μιλήσουμε με το όνομα, θεωρώ ότι εξαιρετική δουλειά τους. Ο πραγματευτής, τα ξηρικά, η βασίλισσα. Πού Παναγιά μου. Νομίζω έπιαν το νόημα στο βουνί. Προσπάθησα σκεφτώ τώρα κάποια άλλα έτσι ο Τσάκας, τα αποτυπώματα. Muglos, hands off. Hands off. Muglos is, you know Muglos, right? The one with the, yeah, he loves it too.
I took me close to the liquor store and I told the guys, I have this wine. I feel really, really proud about this wine. Με πολλά περήφανος για τον Μουκλό, γιατί ξέρεις πολλά καλά ότι το μαύρο πόσο παραμελωμένο ήταν και η δουλειά που βάλουν στο, για παράδειγμα, το Παύλου, το πλέγμα, που ο Μουκλός, το πλέγμα, Μαρτζελίνα, που είσαι τυχερός εσύ, εγώ θέλω τόσο πολλά και σολτάω τη Μαρτζελίνα που είπε ο Μάρκος. Η αλήθεια είναι, ευχαριστώ για την Μαρία, γιατί όταν πήγα στο Innovation του 20, το οποίο θέλει το χρόνο του ακόμα, ενώ εγώ έφερε η Μαρία στο στούντιο το 19 και δοκίμασα το και ακόμα και στο Innovation είπαμε ότι θα πιάσεις το 20, μην το ανοίξεις τώρα. Το μαύρο, το πλέγμα, Μουγκλός. Πήρα το στα παιδιά στο λίκοστο και λαλού μου, ήταν κάπως, θέλουμε έτσι κρασιά. Δεν υπάρχουν έτσι κρασιά. Συγγνώμη λαλό τους, light body, δηλαδή light body, που να πίνονται παγωμένα. Δηλαδή για μένα ο Ρέστης και τα παιδιά στο Τσάκα, που είχα την τύχη να πάω, ελπίζω να είμαστε καλά, που το Θεό πρώτα απ' όλα, πάμε το καλό, που να έρθω εγώ με το καλό. Θέλω πολλά να πάμε στο Τσάκα, να γνωρίσουμε τα παιδιά. Ναι, να έρθεις, αλλά είναι απλό η κάρτα μου και τα τούταμα, τα φύγουμε στο αυτοκίνητο, γιατί έτσι φέρε να πάμε στο Τσάκα. Δεν πειράζει, φιλάω εγώ, δουλεύω όπως το στην Αμερική, να αγοράζω κρασιά στην Κύπρο. Δουλεύω ένα χρόνο, δουλεύω 11 μήνες για να έρθω ένα μήνα και να πω χαλάλι. Γιατί... I wanted to go to 1 week Cyprus, 1 week Crete, only wine. Αν το κάνουμε τούτο, Σάββατο tour, μια εβδομάδα Κύπρο, μια εβδομάδα Κρήτη, να πατήσουμε δηλαδή, we're gonna go broke. But it's gonna be amazing. Wine is better than money. Yeah, wine is better than money. Yeah, wine is the best thing money can buy. I tell you, after you start drinking wine, then you're traveling and you are trying to try wines or go to some wineries. I mean, I went to Serbia with my job, and I was like, okay, guys, what's your varieties you have here that I can try, and like that. Then you want to try. I first started drinking wine a couple years ago, a year and a half. When Mario, we started tasting things. Every night I would go to the liquor store. Not every night, almost every night. I would have a different bottle of wine home. My mom goes to me, "Why are you drinking? Why are you drinking?" I go, "I'm not drinking to drink. I'm drinking to taste the wine." There's a difference. Yeah, it's different. Yeah. It's so crazy. Like, yeah. No, to be honest, it's like that. It's not like you are taking a lager or a pilsner beer and just decide to drink just to feel the alcohol or receive vanilla or Cypriot. It's not like you are taking to drink because you know you are waiting to try to see what's different from the previous wine you tried. You know, the reason why I don't want to touch this bottle is because I also want to take some nice pictures with it. Because for me, it's like important, as I said. Yeah, he has like a great camera. He took some nice pictures. You know, he's also well known now because Marios like laughing about the Apollo story because you got tattoos too. You got sleeves. I just finished. Yeah, he's like has the Apollo, all the Greek gods. Όλο το δεκάτιο, έκατσε το βάστο sharing that. Και κάναμε κάτι ωραίες φωτογραφίες. We took some nice pictures and like our... Did he see the video? Yeah, he knows the video. Yeah. He seen the video with Oteon Apollo is thirsty. Like Mary was like, Panaya yella. Like everybody was like, who's this guy? Who's this guy? And I think we had like 3 glasses of wine and that was tears. Yeah, I was like, it was crazy. Like it was a good marketing idea, to be honest. I think like we're gonna search around about like marketing for our wineries and stuff, and that's what we say. We don't do this for money. Our direct target is to help the wineries promote our wines without expecting anything bad. Περιμένουμε κάτι πίσω για να είμαστε ειλικρινείς. Εγώ απολαμβάνω και εγώ θέλω να πηγαίνω στα ενοποιεία
και να αγοράζω τα κρασιά που τα Οινοποιεία, γιατί θέλω να τους υποστηρίζω. Και πήγαμε μαζί, όπου πήγαμε αγοράσαμε κάτι, γιατί θεωρώ ότι εμείς να δούμε το παράδειγμα. Εμείς που αγαπούμε το πράγμα να τους πούμε πιένετε στα... That's how we're gonna get people go out there, try the wines and buy the wines straight from the winery. Yes. It's not like θέλω να πω, μην πιένετε στην κάβα. Να πιένετε στην κάβα, και στο σούπερ μάρκετ να πιένετε, αλλά κάτω για έξω. You know what it is? It's a different experience. Yeah, exactly. Yeah, when in New York, Long Island, and the end of Long Island in New York, there's a lot of wineries. I was driving to the beach. We passed through all wineries, but visited a couple. It's so much better drinking a wine, tasting a wine when I meet the people that it comes from, and you see where it comes from, like with your eyes. There's a big difference. Yeah. I think the winemakers, and you and me, you know it more than me because I've only been to 4 or 5 places, and I got amazed by the people, our people, because they have so much love and passion for what they do, and I want to go see more of, and I want to meet other people we haven't met so far. Like you met more people. Εσύ γνώρισες τόσον κόσμο. You are just there at Marcos, Zambartas. I've been even in wineries 2 or 3 times again because in some wineries I see how wines πώς έγινε το κρασί, πια στους αμπελώνες, οπότε sometimes if you like the winery you even go there for a ride just to drink your wine because okay, I don't know about Limassol or Paphos. I'm sure their wine culture is better than Nicosia. Yeah, absolutely. Yes, we don't have these places that I'm always looking. I don't know, Saturday afternoon to go to a place to just enjoy my wine in a nice place. It's all great, Nicosia. Even if you want to try a nice wine, maybe you can. I'm not saying that there's no place that you can enjoy a wine, but if you are drinking a wine in Paphos and you see the mountains, or in Limassol, you see. Remember in Letimbu? Remember when we visited Vunipanaya? Yeah. And then we went down to Letimbu to the tavern, which is like close to Magaruna's winery. You remember when we sat there, we had our food, like which was like really good food too. Like it's a taverna, like in a village in the mountains. It's in the wine region. You remember we went inside and they only had local wineries. They had the local one. They have Magaruna, Tsangaridi, Salapadis, Vunipanaya, like Kolyos, everybody from the area. Like, so I was like, that's the way it should be everywhere. Yes. That's the way it should be. Like, that's what you said. 8 out of 10 they go to the taverna, right? So the taverna, what should it serve? It should serve Mavro Maratheftico, Yanudi, like even Sinisteri. They should like push the new. Remember, did you try Morocanella? I brought them 2 bottles. Basilissa from Magarunas and Morocanella from Tima Gerolemo. They were asking me, where can we get this wine? I'm like, too late. You can't get this wine. Yes, I even went to Thomas and they're waiting for Morocanella. Yeah, it's crazy because it's so funny because we are just rediscovering them. So imagine how much more we can do with those varieties. Or Promara, like the Promara. I don't think we tasted Promara of Chakas. I find it really good. Or it's a little different from Vunipanaya, which yes, is. I tell you, I think Promara and Morocanella will be one of my favorite wine varieties because that's why I'm telling about Πραγματοποιήσαμε because it was, I think, blend between Promara and Morocanella. Yes, and I think Morocanella goes through a little oak aging, like a light oak aging. Yes, but I think Promara and Morocanella, it's some varieties that they push it, they are playing with them. Yes, they are rare, and
You know, The boundary. yes, I went to Vlasidis winery and είναι ο λόγος τραμέ, μου, έλα σου πω, έχουμε και την προμάρα, την πειραματική και έλα δοκιμαστή και μου κάπως εγώ, δεν ξέρω ότι είσαι εντωμεταξύ, δεν έχω κάτι εγώ, ενώ τα μυαλά μου τι με εμένα μου ότι είναι ο λόγος, ας πούμε, να δοκιμάσω την προμάρα. They want to hear you. They want to hear your opinion. That's what I love. That's what I love about these guys. They want to hear your opinion, and it doesn't matter if you have, if you are a sommelier or if you are like a WZ or if you're just a normal guy that they want to hear what you think, because it's also like every one of us tastes different things. I've tried the other night. We tried a wine, and I couldn't drink it, but you loved it. Yeah. So we tried the Montepulciano de Abruzzo. Of course, it was sent to the wine factor. You know the wine. You know, we forget. Sometimes we forget that we are a client, that they give us something to try and to see if they are good. Like food, I mean. It's not like we have to swirl every wine and drink and see if it's good. Maybe sometimes we open a bottle, we try it, and we didn't like some food. Yes, I mean, but σχηματίσαν την εντύπωση, ας πούμε, ότι το κρασί, δεν το σου πω, για έναν κότσινο δεν μου άρεσε. Θα ξανά πιο κότσινο. Φαντάζομαι και εσείς στην παρέα σας και εγώ, ας πούμε, είμαστε ο τύπος ο εκλεψισμένος, γιατί ξέρουμε 5-10 κρασιά, ας πούμε. Και να πω, ο κύριος Ανδρέας, γνωστός και ο Σπουμάντι και κρασοφάκτορας, το οποίο αγαπούμε, είναι φοβερός ο άνθρωπος. Ξέρεις, ευκάλα το άλλο όνομα, coach of wine. Wine, ναι. Ο κύριος μου κάτι πολλά σηκώ. Έκαμε το υπερπαραγωγή, ούτε ξέρω πόσα λεφτά, ούτε τον κοφτεί, απολαμβάνει το άνθρωπος, αγαπά το. Και λαλί μου, εγώ λαλώ του κύριε Ανδρέα, είμαι Κύπρο, θέλω να πίνω κυπριακό κρασί. Λαλί μου, ρε, θα πιούμε και κάτι διαφορετικό σήμερα. Πρέπει να δοκιμάζουμε. Λαλί μου, είπαμε μου το πράγμα, like, we have to try everything, λαλί μου. There's no right or wrong, λαλί μου. Ανοίξαμε ούτε ξέρω πόσα ίδια. Μέσα στο τέλος εχορεύκανε, τραγουδούσαν, εντάξει, ήταν ωραία φάση. Αλλά θέλω να σου πω ότι δοκιμάσαμε διάφορα. Και οι πελοί ήταν πολλά παθιασμένοι, μυρίζονταν τους φελούς, αναλύαμε τα κρασιά. Θέλω να σου πω πήγαν άλλον επίπεδο. Ο κύριος Ανδρέας και ο κύριος Μιχάλης, οι οποίοι είναι φοβεροί άνθρωποι, που αγαπούν το κρασί πραγματικά. Και λαλό του δεν μου αρέσει βούτυρη, σαρτονέ Δίας. Δεν μου αρέσει, οι άλλοι εδώ, αλλά αναλύσαμε το. Έκανε μου τόση εντύπωση γιατί ελαλεί σου, δοκίμαστο, δεν να χάσεις κάτι. Να ξέρεις, θέλω να σου πω, εγώ έμαθα από δοκίμασα το κρασί, πιάσα κάτι, έμαθα. Δεν έχει λάθος. Το κρασί για μένα δεν έχει λάθος. Εκτός κι αν εξίδι. Εντάξει, πάμε σε κακής ποιότητας κρασί. Εγώ μιλώ με τον αρφό μου, που μιλήσαμε και ο αρφός μου λαλεί μου το καλύτερο κρασί είναι το κρασί που κάνει η γειτόνισσα μας στην Πλατανιστά. Like bulk wine. Λαλεί μου είναι ακριβώς ο κόπος του αγρότη, ρε λαλό του. Εν και αδικό τη γυναίκα. Μακάραν καλά η γυναίκα, πολλά καλή γυναίκα, φοβεροί άνθρωποι πάνω στα χορκά. Αλλά την ίδια ώρα, με μου το βάλεις το κρασί, το οποίο με μου το βάλεις διπλά σε τούτο. Ή διπλά σε τούτο, ή διπλά στο κρασί μου κάνουν. Γιατί και εκείνος είναι ο κόπος του αγρότη. Γιατί εκείνοι οι άνθρωποι κάνουν τον κόπο και παίρνουν το σε άλλα επίπεδα. Κάνουν τα αμπέλια και αναδεικνύουν σε τόσο, δηλαδή είναι ο κόπος και ο ιδρώτας του Κυπραίου αμπελουργού, του Κυπραίου αγρότη. Πιάνουν τον ο Ρέστης, ο Θεόδωρος, ο Γιάννης, και ο Βλασίδης και ο Μάρκος και αναδεικνύουν τον κόπο, την πρώτη ύλη. Οι άνθρωποι στα ενοποιεία μας
They just take it to the next level. Like, και μπορούν να το πάρουν ακόμα πιο πολλά, ψηλά. Γι' αυτό λέω το αρφό μου, ρε, με μου λαλείτε πελάρες. Να σου πω. Ότι μόνο το κρασί. Γιατί είναι η ίδια πρώτη ύλη. Και οι ανθρώποι τούτοι παίρνουν τις σε άλλα επίπεδα. Και δεν μπορώ να πω το πράγμα. Είπαμε και εμένα άτομα που κάνουν κρασί, ότι δεν θέλουμε να δαιμονοποιήσουμε το χύμα το κρασί, ας πούμε, ότι υπάρχουν κάποιες προσπάθειες ανθρώπων που κάνουν όντως καλό χύμα κρασί, αλλά εσύ να κάνει με το... Δεν το σου πω. Εν και το σουβλάκι είναι ωραίο, είπα το ξανά, αλλά δεν μπορεί να συγκρίνει με το στέκι. Είναι καλύτερο κρέας, ας πούμε. Ενώ, είναι ωραίο και το χύμα κρασί, απλά δεν μπορεί να αναπτυχθεί, να εξελιχθεί το ίδιο, όπως ένα κρασί που παλαιώσε σε βαρέλι και μετά μπήκε σε μπουκάλι. Αλλά... Είπες κάτι σημαντικό, να σε διακόψω. Όχι όλα τα σουβλάκια είναι τα ίδια. Και ούτε όλα τα στέκια είναι τα ίδια. Είπες το στο, η κάταβα. Η πρώτη ύλη, ενώ που σου είπα, είπατε το με την Μαρία τη Μασούρα. Και συγγνώμη που σε διέκοψα, αλλά είπες το εσύ το πράγμα και κάνουμε εντύπωση. Δεν είναι όλα τα σουβλάκια τα ίδια. Ούτε όλα τα στέκια είναι τα ίδια. Ποιοτικά μιλούμε. Ναι, έχει κάνει με την πρώτη ύλη. Η οποία βασική σε όλα τα πράγματα, ας πούμε, ότι ούτε μπορεί να μετατρέψεις ένα σουβλάκι, όσο καλός μάγειρας και να είσαι, δεν μπορεί να μετατρέψεις ένα σουβλάκι σε στέκι. Γίνεται. Ο τρόπος που να χρησιμοποιήσεις την πρώτη ύλη. Γιατί τώρα άμα μου δώκεις εμένα το καλύτερο χοιρινό της Κύπρου. Και πάω και εγώ και κρούσω το. I burn it. Κάψω το. Κάνω το κάρβουνο. Θα τρώετε ρε φίλε. You get the steak and you make it well done. Well done, Παναγία μου. Να μας στην Κύπρο, λίγο τρώνε τα well done στην Κύπρο. Εμείς πάμε medium rare. Να το φάει ο Μόλλαλη. Ναι, κατάλαβα να σου πω καλύτερα να το φάει στο σταφύλι. You know, it's like this, someone will tell you, oh, it's a steak, so it have to be good even if it's well done. No, have some... Έχει έναν τρόπο να γίνει. Butcher on a farm and a quality. Έλα σου πω, και εμείς πρέπει να είμαστε περήφανοι για τις πρώτες ύλες μας στην Κύπρο. Πρέπει να είμαστε περήφανοι, γιατί έχουμε πολύ εξαιρετική πρώτη ύλη και τον που λαλώ, τούτοι άνθρωποι πιάνουν την πρώτη ύλη και για μένα κάνουν όχι μόνο πειράματα, για μένα κάνουν θαύματα. Γιατί πιάνουν γιατί θεωρώ ότι καταρχάς να σου δώσω ένα παράδειγμα. Έλα να φάεις τα πορτοκάλια που αγοράζουμε στο σούπερ μάρκετ. No. Ο Δημήτρης ξέρει γιατί μεγάλωσε στην Αμερική, αλλά πήγε στην Ελλάδα τόσες φορές. Εγώ μεγάλωσα στην Κύπρο. Κάτι μαντορίνια που ενώ πως τα πορτοκάλια τους είναι πιο μικρά και δεν έχουν καθόλου γεύση. Τα τσέρι, τα κερά. Εγώ μεγάλωσα κάθε καλό τα νηστά σαν να μαράζει. Τρώω τα πράγματα με όπως το ψεύτιο. Λέτσε τρώω σάρκα. Even the tomatoes in Greece, it's better than the Cypriot. Εγώ τρώω ντομάτα. Δεν ήξερα ότι τρώω τα μέσα. Είναι ντομάτες του. Δεν ήξερα ότι είναι. Ναι, το φελό. Λέτσε τρώεις φελό. Sounds like you are reading a page of a book. Είμαστε ευλογημένοι. We are blessed. Είμαστε πραγματικά ευλογημένοι. Even the figs. Τα κεράσια, τα σίκα. Ναι, τα figs, τα σίκα. Εγώ έβρα κάτι σικούθηκια από την Καλιφόρνια. Αν είναι σίκα και το πράγμα, άλλαξε μου όνομα. Δεν τα φάω, δεν μπορώ να τα φάω. Ξεκινήσαν στρέφονται στο food and beverage πάλι που ήταν το σεμινάριο σήμερα, που είδα παραπάνω απλά επειδή άρεσκε μου να βλέπω πράγματα καινούργια, ας πούμε, επειδή ελασχολήθηκα επαγγελματικά, αλλά είχαν πάλι μια έρευνα ότι ο κόσμος, ειδικά σε της Κύπρου μετά τις εξελίξεις, στραφήκαν παραπάνω στις πρώτες ύλες της Κύπρου, τις οποίες φαίνεται ότι ξεκινήσαν και χτιμούν
και οι Κύπροι παραπάνω, ας πούμε, αλλά επειδή αξιολογήσαν και παρουσιάσαν τις πιο ώρες. Π.χ. χαλούμι με σως κουμανταρίας. Δεν θα το βρίσκεις στην ταβέρνα. Ραφκιόλες δεν ξέρω τώρα, με τυρί κολοκάσι. Ενώ αξιοποίησαν τις πρώτες ύλες επειδή υπήρχαν σε ταβέρνες, απλά πρόσθεσαν και μια φαντασία. Παράντως σε άλλον εντός που σου λέω, με την πρώτη ύλη, έχεις πάει ποτέ στους Φόκου, πώς το λες, το Πατρικόν, στην Τερσεφάνου, στο Σταύρον και τον Κυριακό, το Φόκου. Όχι, για τότε θέλω να πάω πολλά. Θέλω πάρα πολλά να πάω, γιατί ένας όψη μου και για ένας που έπισα στο κρασί, ότι ήταν η πανδημία, κάποια προσωπικά θεραπεία ήμουν. Γύρευκα κάτι που ήταν να μου αλλάξει τη διάθεση και ξαναπίνω το κρασί, αλλά είδα τούτο ότι μέσω του κρασί, εμένα που αγαπώ για το κρασί και για μας στην Κύπρο είναι ότι βλέπω την καινούργια γενιά, που είναι η γενιά δική μας, που ξέρεις πολλά καλά το 2013 εφάμε μια τρομερή μπατσά, τότε με το κούρεμα, τότε με τα... Θεωρώ είμαστε η πρώτη γενιά που, νομίζω είμαστε η πρώτη γενιά μετά τον πόλεμο, μετά την εισβολή, που έζησε αντί να πηγαίνει πάνω, έζησε μια παρακμή, δηλαδή και οικονομικά, και ένιωσα ότι είχαμε πάει σε πάτο. Το 2013 για μένα ήταν ένας πάτος, με εκείνα που έζησαμε, εκείνα τα τραγελαφικά, εκείνα τα... θέλω να τα θυμούμε, τρελά πράγματα. Βλέπω ότι μέσω του η γενιά μας, και εγώ φάνταστα του αδαπτής ίδιας ηλικίας πάνω κάτω μαζί μας, που παράγουν τα κρασιά, που κάνουν τα πράγματα. Εγώ εκτιμώ του και θεωρώ ότι για μένα δείχνουν ότι είναι η γενιά η δική μας η οποία εκφράζεται μέσω του κρασιού, ή και είναι μόνο το κρασί, και το φαΐ, για παράδειγμα το πατρικό, ή άλλα πράγματα, τα μύτια. Νομίζω η γενιά μας τώρα έρχεψε να παράγει καρπούς. Ας το πούμε ότι αλλάξαμε τον τρόπο που σκεφτούμαστε. Δηλαδή πριν θεωρώ ότι είμαστε πολλά του show, πολλά της μεγαλειότητας. Τώρα γυρίσαμε το στην ποιότητα. Και η γενιά μας είναι η πρώτη γενιά που έζησε έναν πάτο, πιάσαμε έναν πάτο, και τώρα θέλουμε εμείς να παράξουμε πράγματα ουσιαστικά. Δεν θέλουμε ούτε υπερβολές, πράγματα, θέλουμε να παράξουμε ποιότητα. Γυρίσαμε τον τόπο μας, εκτιμήσαμε τον τόπο μας, βγάλαμε την ξενομανία και θέλουμε να κάνουμε πράγματα που να δείχνουν την ποιότητα, το χαρακτήρα μας, το ποιοι είμαστε εμείς. Και εγώ, για παράδειγμα, εγώ που είμαι από εδώ, θέλω να τους δω μέσα στο ποτήρι κρασί που έχει. Τούτον είμαστε. Το ποτήρι κρασί. Ενώ φτιάχνω να το γεμώσω. Είμαστε εμείς. Ή είναι η Ελλάδα, το ασύρτικο, το μαραθεύτικο, το ξυνιστέρι. Και ο τρόπος που τούτα τα παιδιά κάνουν τα κρασιά και κάνουν τόση καλή δουλειά. Γι' αυτό που τους εκτιμώ και θέλω να τους γνωρίσω όσο παραπάνω γίνεται, είναι ότι δείχνουν το ποιοι είμαστε εμείς πραγματικά εν τα βότανα μας, εν το γιασεμί μας, εν το λεμόνι μας, εν το βιδιανό μας, εν το ξυνιστέρι μας στην Κρήτη, εν το ξινόμαυρο μας, η μαλακουζιά μας. Και ανίω και τον εαυτό στην Ελλάδα που είμαστε μας σαν Κύπρο, γιατί και άνθρωποι φοβεροί. Εν τούτο είμαστε εμείς, είναι η κουλτούρα μας, είναι το έθνος μας, είναι ο τόπος μας, οι τόποι μας μέσα στον τόπο μας. Αν βγάλω νόημα, γιατί πιάσα τώρα πιάσα το κρασί μου και σταματώ. Όχι, ναι, όχι, κατάλαβα τα πράγματα, γιατί όντως, ίσως στην πορεία, ίσως οι πιο πριγενοί από εμάς ξεκινήσαν, όπως είπαμε, ήταν η εποχή των χοντρών αγελάδων, ας πούμε, χάσαν το νόημα, την επαφή τους πίσω στις ο παππούς μας με την Κύπρο, με τη φύση κλπ. Και επειδή είμαστε μια γενιά όντως που είδαμε ότι κάπου
ότι κάποτε και να κάνουμε, ας πούμε, το αποτέλεσμα ήταν το ίδιο με τον γονιό μας ή τον κοντινό σε εμάς γενιό, αν όχι τον γονιό μας, τους 45 ας πούμε. Εμείς οι 30 νιώσαμε ότι ίσως χρειάζεται να κάνουμε κάτι διαφορετικό και ίσως να επιστρέψουμε πίσω στην παράδοση, ας πούμε, η οποία χάνεται σιγά σιγά μέσω των φαγητών μας, μέσω του κρασιού μας, μέσω του τρόπου ζωής μας, ας πούμε. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι και η γενιά τώρα των 20-22 δεν την έχουν και εμείς που είναι στο χέρι μας να την κρατήσουμε και κάνουμε πράγματα, γιατί φαίνεται ότι κάθε δεκαετίες κάπου αλλάζει το πράγμα, αναλόγω και τούτου τυχαίνει. Και είχαμε τόσα πολλά πράγματα που είπαμε ότι, φίλε, και με τα ξενικά τα πράγματα δεν είναι ότι πετυχαίνουμε και κάτι, ας πούμε, και τα κυπριακά είναι που μας φέρουν λίγο πιο κοντά. Και πολλές φορές πρέπει να περάσεις κάποιες δυσκολίες για να σε κάνουν να κατανοήσεις κάποια πράγματα. Όσο τα πράγματα είναι εύκολα, οι δικοί μας μπορεί να περάσαν πόλεμο, αλλά και διαμόρφωσαν τον χαρακτήρα τους, αλλά στην πορεία μετά το 80, ας πούμε, έως το 2010, τα πράγματα ήταν ανωδικά. Σε αντίθεση με εμάς, που το 2010 ως το 2022 ήταν κρίση, ήταν κορονοϊός, οπότε ανάγκασε μας να εξελιχτούμε, να αλλάξουμε συνήθειες, να διαμορφώσουμε τον χαρακτήρα, να διαμορφώσουμε και τις συνήθειες μας στο φαγητό και στο κρασί. Οπότε τα πράγματα όλα φέραν μας και ίσως πιο κοντά και γι' αυτό άλλωστε μιλούμε σήμερα τώρα εμείς. Ήταν ταχυδρόμος, δεν το μεταξύ. Άκουσες το, εσύ ρε μας το που το... We are talking from Cyprus to USA, στο Δημήτρη μου την Κρήτη, στον Μάριο, ας πούμε, μου την Κύπρο και προσπαθούμε να κάνουμε και άλλον κόσμο να έρθει κοντά, ας πούμε, και είναι ευπρόσδεκτος, είμαστε ανοιχτοί. Ας σου πω κάτι που με έκανε εντύπωση. Εμένα, you know, Lana and David, they're not your favorite bar. Οι πελάτες μας έρχονται στο μαχαζίν και ρωτούμε, Μάρια, τι να πάμε να πιούμε. Θα πάτε να δοκιμάσετε τούτο. Μηνιώναν του οι φίλοι. Παναγία μου, λέω και εγώ φέσα. Δηλαδή μου τους είπα τους αυτό και έχουν την μου, κέρδισα την εμπιστοσύνη τους ως επαγγελματίας, ως άνθρωπος. Εγώ θεωρώ τους πολλούς πλέον πελάτες, θεωρώ τους φίλους. Έχω χτίσει, like many people, we build like personal relationships with them at work. I say, go get this, go get that. And they go there and they ask the people if they're actually like a serious liquor store, wine store. The people know what they're doing there. They've tried most of the wines that they sell. So they asking me if they go to a bigger store that the people there, there's so much stuff, they don't know what exactly it is. They asked me, Mario, we went to that place. What do you suggest? Like, there's a big, right around the corner. Δηλαδή παρακάτω δάμε στη δομιά, ένα λεπτό που δάμε που είμαστε, υπάρχει ένα μεγάλο, το Bottle King ονομάζεται, το οποίο είναι ένα μεγάλο, σαν ένα σούπερ μάρκετ θέλεις. Τι θέλεις, ό,τι θέλεις, τα πάνω και ό,τι θέλεις. Εγώ πήγα και πιάσα κρασιά και ρωτούμε, ξέρεις το τάδε μαχαζί, ναι. Τι κρασί μας προτείνεις να πιάμε. Εδώ θα πιάτε αυτόν. Ό,τι τους είπα, δοκιμάσαν τους και τους άρεσαν τους. Θέλω να σου πω και όχι μόνο πειραματίζονται, αρέσκει τους να δοκιμάζουν. Τελευταία φορά που ήρθαν τούτοι άνθρωποι, έβαλα τους αλίνα και είπα μου αρέσκει μας το κρασί. Αρέσκει μας πολλά, απολαύσαν την αλίνα. Και εγώ χάρηκα πολλά. Το medium seed είναι κανονικό. Medium για την Κατερίνα. Γιατί με την αναφέρω. Το medium dry της Κατερίνας που είναι η μίγλη. Medium dry, ναι. Ακάμω ξανά έκκληση του Γιάννη στο βουνί Παναγιάς και οποιοδήποτε ενωπίου μας ακούει. Η Κατερίνα περιμένει να της κάνουν medium dry sparkling wine. Έστειλε ακόμα και περιμένει να ετοιμάζουμε ένα platter το οποίο γίνεται pairing με sparkling wine. Το οποίο είναι μη γλυκό, όχι, δεν είναι πολύ τάντα. Και το οποίο, και κοιτάξτε να δείτε, όποιον κρασί, όποιος κάνει το Ινοποιείο, ο Σάκης θα πάει σε κάποιον, σε βίντεο κλιπ του Σάκης για το κρασί. Σπάρκλι, ροζέ, που κυπριακή ποικιλία. Μάλιστα.
Έκλεισε στους Ινοποιούς, όποιος θέλει να κάνουμε και διαγωνισμό, να έχει πλάκα, ξέρεις, όποιος καλεί το καλύτερο, ως αφρόδες, ημίγλικον, ροζέ κρασί, θα πάει σε βίντεο κλιπ του Σάκη Ρουά. Μάλιστα. Και να κάνουμε και λίγο πλάκα. Θα με θωρεί και ξαναθωρεί τα ζυζάνια που είναι προμάρα η οποία κάνει skin contact. Γιατί είναι πορτοκαλί κρασί προμάρα που έκανε ο Γιάννης και τα παιδιά του πάνω, απίστευτα παιδιά. Εγώ θα ξαναπάω βουνή Παναγιάς. Για μένα, για να τους κάνουμε και για να πω ή στο Θεό Μαργαρούνα, στον φίλο μας τον Τσαγκαρίδη, τον Άγγελο, βασικά σε όλους σχεδόν. Εγώ γνώρισα ανθρώπους που το αγαπούν και ανθρώπους που θέλουν να έρθει ο Δημήτρης Κύπρος να του πω έλα ρε, μπούμε στο αυτοκίνητο, να πάμε βουνή, να πάμε Μαγαρούνα, να πάμε Τσαγκαρίδη, να πάμε Τσάκα, να πάμε Βλασίδη, να πάμε Ζαμπάρτα. Γιατί εγώ πιστεύω ότι για μένα πιάνει μια αυθεντική, δυστυχώς να το πω, δεν το πιάνεις πουλούς, το πράγμα. Αλλά πιστεύω ότι εγώ μου είχε κακή εμπειρία ως τώρα, αλλά άκουσα διάφορα. Και εγώ πλήγωσα με από ανθρώπους που μου είπαν ότι πιάνε Κύπρο-Αμερικάνους και πιάνε σε κάποια Οινοποιεία και η εμπειρία που είχαν δεν ήταν η καλύτερη. Και εγώ λέω τους, μεν το αφήκετε το πράγμα να σας χαλάσει το τι νομίζετε. Δοκιμάστε και ρωτάτε και μάθετε. Είμαστε όλοι τέλειοι. Δυστυχώς, θέλω τον κόσμο να βγαίνει έξω, αλλά και πειράζει με το πράγμα. Που άκουσα κάποια σχόλια τα οποία ήταν από ποτά, από Αμερική. Από ανθρώπους που πήγαν στην Κύπρο και ήταν κάποιες εμπειρίες στον κόσμο του κρασιού που δεν τους αρέσαν. Για εμένα πήραξε ως Μάριο, ως κάποιον που πραγματικά αγαπά το κρασί μας, τον τόπο μας και τους ανθρώπους. Εμένα πήραξε. Και θα πούμε ονόματα φυσικά, αλλά θεωρώ ότι το πράγμα πρέπει να γίνεται. Θεωρώ ότι και εκείνοι άνθρωποι που, γιατί είναι κρίμα προς τους ανθρώπους που το αγαπούν και διούν 1000% για το πράγμα. Θεωρώ ότι είναι άδικο το πράγμα. Να πιένεις σε έναν τόπο και να σου χαλά όλη την εικόνα για το κρασί μας. Θεωρώ ότι το πράγμα είναι... Κρίμα και άδικο, ναι. Για μένα το αγαπά τον τόπο μου και κάθε τόπο μου για μένα. Θέλω να το βγάλω μέσα μου γιατί ενοχλήσε με όταν μου το είπαν. Ναι. Καταλάβω το λόγο. Οπότε θεωρώ ότι καλύψαμε έτσι ένα μεγάλο μέρος του Κυπριακού κρασιού, της προώθησης, της παρουσίασης, της στήριξης του Κυπριακού κρασιού. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ και είπαμε την κουβέντα. Με νομίζω ότι θα είναι η πρώτη και τελευταία. Θα έχουμε πολλούς με κάθε ευκαιρία, εννοείται. Δεν το ανοίξουμε τούτο. I tell you, I will go to take this wine or they will bring it to me. We will find a way. Ο Γιάννης είναι να το στείλει. Εντάξει μου ότι άμα το ανοίξω θα μου φυλάξει άλλον. Okay, so the next discussion will be with Ξηρικά. We will open Ξηρικά. Because I see you how... Ζυζάνια, sorry, okay. Ξηρικά έχουμε τα Κύπρο. Φυλάει τα εμέρη και εσύ τα τζοφάχτορας. Μπράβο, οπότε εγώ περιμένω. Λέω και δημόσια από το φάκτορα θα με καλέσει, υποσχέθηκε σπίτι του και πρέπει να είμαι έτοιμος. Ετοιμάστου. Άμα πάει στο φάκτορα πρέπει να είσαι ληστικός 3 ημέρες. Οπότε Γιάννη, thank you for being here with us. Next episode we will open the Zizania, don't worry, just patience. You know, I want Excelixis from Chakas. I really want to try that one. You tried that, right? Yes, nice one. It's a blend of white wines. They blend good.
It's a very nice wine. It's like I tell him that if I close my eyes and try this wine, maybe it will be a little difficult to understand that it's a white wine. So I think that's good. It's what it says. It's experimentation, and there's nothing wrong with that. And that's what I love. Again, that's what I love, and that's what I'm looking forward to. And as Maria said, we are lucky. We are living right now, and we are experiencing this experimentation and this playfulness in this factor. And I really wanna see more of our wines coming here, so I will be able to share it with more friends and people here. I think it's our culture. We're exporting our culture, and the same with Greece again, because for me, like, of course, as a Cypriot, like, I will promote our wines, but like I love Greek wines. I find some great examples there. I want, like, it's good for our people, for, like, you know, it's our culture, it's our food, it's what we are. So we want to share that. It's very pivotal for us, I think. Είναι πολύ σημαντικό το πράγμα, να μπορέσω να μοιραστώ το φαΐ μας, το κρασί μας, την κουλτούρα μας, το ποιοι είμαστε με τον κόσμο που στο εξωτερικό. Και ο κόσμος είναι ανοιχτός. Ο κόσμος στην Αμερική θέλει να δοκιμάσει τα πράγματα. Θέλει το πάρα πολλά. Και κάνει με περήφανο να του πω, ρε, και το κρασί. Και άμα το πίνουν και αρέσκει τους, εγώ νιώθω απίστευτη περηφάνεια για το ποιοι είμαστε, για τον τόπο μας, για μας. Απίστευτη περηφάνεια. Ναι, και εμείς, Μάρη, αλήθεια, κάνεις κάτι πολλά σπουδαίο, θεωρώ, και γιατί ο Κύπρος πρέπει να κρασί, νομίζω, και hats off for Marios. Εντάξει, τίποτε, εύκολα το κάνει. Εντάξει, μπορούμε να κάνουμε ένας μου τον τρόπο του. Πολλά απλά, δηλαδή το να μοιραστώ μια πλακωτά ή ένα μουκλόν, ένα skin contact, ένα λίναν, ένα ξυνιστέρι. Είναι το πιο απλό πράγμα που μπορώ να κάνω, αλλά πιστεύω ότι την ίδια ώρα διότι, εν τω που σου είπα, διότι μια γεύση του ποιου είμαστε και του τόπου μας. Τσικουδιά tasting. Τσικουδιά, yeah. I actually told the guy, my manager at the liquor store, he's gonna bring a case of tsigudia. Next thing you know, Dimitri goes and buys it all, like a whole case of it. They're all different. Every time I try tsigudia, they're all different too. We need to drink zivania. Tsigudia you can't drink, and tsigudia that tastes like water. You know? It's zivania. It's like zivania. I would love to do. I like zivania. One of they have some zivania here in Cyprus, Gerolamo, Chaka, oak in old barrel, and you know what I like. I don't like zivania that it's near liquor or maybe some spirit, because I feel it personally that it's not zivania. But I like the zivania that have a character from the barrel, but they still have the zivania on it. Είναι παραδοσιακή, είναι κάτι το διαφορετικό. It's like tradition. The further I travel into Crete, the more real it is, I guess. Like more, like if you buy tsigudia and limani in a store and a gift shop, no. It's probably like light stuff. I mean, like, με τη ζιβανία το ίδιο. Δηλαδή, έχει κάτι ζιβανίες που είναι να σου κρούσουν τα βλαντζά σου. No village ζιβανία. Και άλλες πίσω κάπως ζιβανία δεν το πράγμα. Δηλαδή, να βρω και βρίσκω αρέσκει μου. But like the wine, like you said, just because you have one bad tsigudia doesn't mean you're not going to try another one. Yes. Like, we need to know what's good and what's bad. Because in Greece and Cyprus we are just drinking sometimes and we don't understand what's good and what's bad. Να πετήσουμε στο καρναβάλι. Ποιος καταλάβει λέει κρασί στο καρναβάλι. Πίναμε μαυροδάφνη εγώ. Πάτρα, μαυροδάφνη αγαπούν την... Έχω πολλούς... Ο παπάς του πίνε.
Ο άστομο μαυροδάφνη πίνει. Αφού πίνεις τι για να μεθύσεις μάνα μου τη μαυροδάφνη. Yes, I get that. Go with Μα Mavrodafni. να σου πω κάτι, και μου έκαμε εντύπωση που ακούω διάφορα, που διαβάζω τον Γιάννη τον Καρακάση, ο οποίος είναι φοβερός, η Μαυροδάφνη, και που άκουα χτες τη νύχτα το Wine Enthusiast στο podcast. Έχει επεισόδιο στο Spotify. Έχει επεισόδιο που μιλάω Καμάλο Γκουρί, το οποίο είδα το στο Facebook, στο Instagram. Λιές το Olive's Restaurant στο Μανχάταν. Δημήτρη, ο άνθρωπος έλεγε ότι οι Μαυροδάφνοι τώρα πλέον κάνουν την dry και άλλοι, δηλαδή πιέσε ξηρό κρασί η Μαυροδάφνη, δηλαδή εκτιμούν την πρώτη ύλη. Δηλαδή τόσο καιρό η ρετσίνα, που για μένα η ρετσίνα ήταν Παναγία μου, το πράγμα. Ναι, τώρα έφκαναν ωραίες ρετσίνες. Τώρα έφκανουν κάτι ρετσίνες οι οποίες είναι, δηλαδή έφκανουν την πρώτη ύλη, εντός ξαναπάμε και μέσα στην πρώτη ύλη, it's all about the product. Και δηλαδή το να φτιάσουμε τους παραδοσιακούς τρόπους που έκαναν είναι να τους πάρουμε και που πρέπει τώρα και να τους αναδείξουμε και να αναδείξουμε το υλικό μας και τους τρόπους μας. Όχι πριν ήταν ένα πράγμα που εμύριζε μόνο ο πεύκους, μόνο πεύκους και ένα πράγμα σπαζίσαμε. Αλλά η ρετσίνα πάει τρομερά με τον και λαλεί και ο άνθρωπος που άκουα χτες τη νύχτα στο podcast λέει διό του κόσμου στην Αμερική τη ρετσίνα την καινούρια εξαιρετική μου είναι ρετσίνα. Πιέναν πριν τα χρόνια στην Ελλάδα. Οι τιμές ήταν χώμας για κάποιον που έρχεται από Αμερική. Απολαμβάνει το φαΐν, τη θάλασσα, όλα τα ωραία τα πράγματα φτηνά. Πίνει το και καταλάβει, πίνει το κάτω και φέρνει καλά. Θέλω να σου πω, και τώρα μια ρετσίνα ποιότητας και λαλείς να μην το πράγμα, είναι ρετσίνα το πράγμα. Και σκέφτεσαι την πεζίνα που είναι βενζίνη, το πετρόλαδο, που είπε πριν 20-30 χρόνια που πήγαινε στα ελληνικά νησιά. Πριν ξεκινήσω να ασχολούμαι με κρασί και πίναμε μπύρα, ξέρω βολάκια και πίναμε και μαλαματίνα, ρετσίνα, με κόκακολα. Το Tuba Libre, το Tuba Libre. Ναι, Tuba Libre. When I went to my papa's from Tricala, and we 2 summers ago, before the pandemic, this summer, we were there at Tricala, and my papa's, my Theo, he goes, what do you want to drink? Wine, beer, wine, white wine. I don't remember the wine name. So maybe. And he pours Sprite in the white wine. I go, what is it? And Kaloitan. It was good. Yeah, it was good. Vai gado. I don't know. I was drinking it with cola, and one of my friends, I didn't drink wine back then. One of my friends, sometimes will drink some wine and they won't want to drink retsina and anything. And I saved his message, and 3-4 years after he sent me his message. Now you're taking the wine, you are doing like this, you are drinking wine. Back when you were drinking retsina with cola, you were okay. You know what's the funny? You remember when we went to Unipanaya last Easter, to Pascha με πέρασε. I went to my friend Manolis, Manolis, and his dad is like from Ibiros. Που την Ήπειρο ο παπάς. Yeah, from ξέρεις, κοντά στα Ιωάννινα, τα χωριά. So they make their own wine over there, his family there. So very nice, πολλά καλός άνθρωπος, ήρθε στην Αμερική, έκαμε την οικογένεια του, παίρνω την αλίνα, εγώ περήφανος, ξέρω εγώ, το κρασί είναι το ωραίο που το κάνουν στην Κύπρο. Και αν ο άνθρωπος αντί την Diet Coke, και βάλει την μέσα στην αλίνα και πίνει το πολλά ωραίο κρασί. Επάτω του Γιάννη, ετοιμάσαι ο Γιάννης παραλίγο να πάθει καρδιακό, αλλά του έβαλε κρέμματα, θέλω να σου πω πλάκα, ξέρω εγώ. Να σου πω κάτι, τι να του πω το άνθρωπο, αφού έτσι έμαθε να το πίνει. Ναι, να σου πω κάτι, έτσι έχει λάθος. Δεν έχει λάθος. Έχει λάθος, αλλά δεν έχει λάθος, θέλω να σου πω. Όχι ρε φίλε, έχει λάθος. If he enjoyed it, who we have to tell him that it's wrong? To me, it's like
You put ketchup on a steak. Yeah. I don't know. Something. I tell you, I stopped being. Why did you do that? Okay, you want to do that? Do that. It's risky. That's how he enjoys it. I'm not. Who am I to tell him no? That's wrong. You know what I mean? Like, that's what I say at the end of the day. In Cyprus, we put ketchup on pizza, right? No. Yeah. Oh. Έχω δίκιο ή όχι. Βάλουμε ketchup όλη Κυπριακά στην πίτσα. Ketchup, mayonnaise, anything. Ό,τι θέλεις. Θέλω να σου πω, πέτω στους Ιταλούς, θα πέφτουν που τα σπίτια, πέφτουν που τις ταράτσες, να αυτοκτονούν οι Ιταλοί. Άμα τους πει. Εμάς δεν μας κοφτεί. Έτσι εγώ δεν το κάνω. Αλλά θέλω να σου πω όμως κάνουν το πολύ. Είναι έχει λάθος. You know what you have to do. You have to understand where you get anything. For example, if you are going to go to a company or a friends that they don't know about wine or θα το απολαύσουν, θα το εκτιμήσουν, you take them just a cheap wine, take it, and we're okay, no problem. But I won't take them a Barolo and put Coca-Cola on it. I will have a heart attack. Oh, you bring them a nice sweet wine, you know which I'm talking about. Yes. The bulk wine from Portugal, the sweet one, and then drinking them, they're like, oh my God, we drink wine. Oh my God. It's okay. Just €3 wine. You have to know your friends or where you are going to visit. That's why again I don't want to open this one now, because I want to make sure that there's no people that they don't appreciate good wine around there. So I want to make sure, like, I know he's gonna appreciate that. There are many people around us at the Wine. So I feel like for me, I'm like next episode. Because I need to have a heart attack. I will have at my podcast some girl from Paphos that is studying in Greece, and I think she's working in a winery in Greece, and I tell her, okay, we'll make an agreement. You will go to Vuni, bring some wines, so I have them there, and then we can do the podcast. We're gonna do a big show with Factoras too, I guess, when we come to Cyprus. I think it's better to leave the cameras off. Leave the cameras off, because that's gonna go like crazy. Yeah, it's gonna be like, no, I think it's gonna be too many people that are gonna like. I love that, like that we build, like, we talk with other people that they love that, and we bring people together. That's so important for me, because at the end of the day, that this bottle, a glass, bring people together, and we all love this, and we enjoy it, and we have a good time. That's at the end of the day, that's what it stays. Like, we opened a bottle of wine and we had good time. So I think you opened one in Cyprus, we opened one over here, and I think we had a good time chatting, and that's what matters. Yeah, that's what matters at the end of the day. We had a nice afternoon, you had a nice evening over there, like a nice night. Εμείς ένα απόγευμα ακόμα, τώρα είμαστε 3 παρά 20 το απόγευμα και νομίζω ήρθε η ώρα μας να προχωρήσουμε την ημέρα μας, όσοι έμεινε δηλαδή. Να πάει κοιμηθεί ο Δημήτρης. Τώρα καληνύχτα, να βγει υπόψε τούτο, να βγει, εγώ να πάω γυμναστήριο σε 2-3 ώρες, να πάω να κάνω τα φλόπ. Τέλεια. Παιδιά, χάρηκα που τα είπαμε. Μη χάνεστε, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Δεν χανούμαστε, φίλε, με τίποτε, Θα είμαστε σε επαφή. Ήταν ωραία. Εγώ απόλαυσα τη συζήτηση μας. Νομίζω πάμε αρκετά πράγματα για το Κυπριακό κρασί και όχι μόνο. Ίσως επιλέξουμε κριτικό ή ελληνικό κρασί την επόμενη φορά να τα ξαναπούμε. Βιδιανό, έχουμε μέσα στο ψυγείο είναι το βιδιανό. I lost it. I lost the bottle. Εδώ και μου το εμένα το βιδιανό, ρε. Remember there's one that's called, do you have it or I lost it? Which one? The Asprot Lagos? Oh my God, we got to find that one. Πρέπει να το βρούμε και το κρασί. Έχασεν το. Unless we drank it. Δεν το έπιες, ρε. Δεν το έπιαμε μαζί. Δεν ξέρω. So, someone is drinking, you find it,
Tell me. Άσπρο λαγός, το βιδιανόν του που πάει σε βαρέλι. Great wine because I'm not sure if I try any great wine. Να κλείσουμε να πω έτσι ένα γρήγορο. Πολλά χαιρετίζω τώρα στη μέρη που μας... Ξέρεις όμως το αφιέρωση. Αλλά να πω ότι ένας στόχος που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε κάποια tastings με ανθρώπους που εδαμε, Έλληνες, Κύπρους και εμείς, που είναι, ας το πούμε, wine influencers που ασχολούνται με το κρασί επαγγελματικά και παράγουν content. Ένας από τους στόχους που προσπαθούμε να κάνουμε είναι τούτος. Και ελπίζω να καταφέρουμε, επειδή με την πανδημία τα πράγματα είναι λίγο περίεργα πλέον και τότε έχουμε και δουλειά στη μέση, ένας από τους στόχους που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να δοκιμάσουμε διάφορες ποικιλίες και να εκθέσουμε ανθρώπους που η γνώμη τους έχει βαρύτητα στο wine, στα gram, ας το πούμε, στο wine world, να δοκιμάσουν τα κρασιά μας και να πούν την άποψη τους. Θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο πρέπει να κάνουμε. Και είμαι πολλά χαρούμενος που βλέπω ανθρώπους που η γνώμη τους ήταν. Και στόχους μας είναι το πράγμα όποτε μπορέσουμε. Έτσι το πράγμα. Ένας από τους στόχους που έχουμε ως σελίδα και ως άνθρωποι που αγαπούν το κρασί. Και είμαστε στο εξωτερικό και δούμε το δικό μας αγώνα πολλά. Έτσι, καταληκτικό σχόλιο. Ναι, ήταν ό,τι έπρεπε. Ευχαριστώ όντως, μπράβο για την προσπάθεια. Και νομίζω ότι μπορεί τη στιγμή που μιλούμε ή που κάνουμε τα πράγματα να μην φαίνεται ο αντίκτυπος μας στον κόσμο του Κυπριακού κρασιού, αλλά σε βάθος χρόνου να φανεί και να είμαστε κάποια από τα άτομα που με τον τρόπο μας και την αγάπη μας και ο πάθος μας στο Κυπριακό κρασί να βοηθήσουμε πολύ κόσμο να μπει σε μια διαδικασία να δοκιμάσει, αν δεν το κάνουμε ήδη και δεν το ξέρουμε. Οπότε για μένα τούτο, αν έστω βοηθήσαμε 3, 4, 5 άτομα να μάθουν για το Κυπριακό κρασί, ένα και πράγματα παραπάνω που δεν ήξεραν, είναι πολύ σημαντικό. Καλό κάνουμε, είναι κακό δεν κάνουμε. Ακριβώς. Καθαρά. Οπότε, παιδιά, της υγεία. Cheers. Nice to meet you, Dimitri, and don't worry, we will open Zizania next time. Next time. Soon. Take it away. So, I'll leave you with that. Have a nice day, guys. And we will be in touch. All right. Καληνύχτα. Bye.